Η φήμη που ακολουθεί από την αρχαιότητα, το πανέμορφο κυκλαδίτικο νησί, την ύφη του Αιγαίου, την ιδηλιακή Μύκονο ως πατρίδα του θεού του φωτός Απόλλωνα, φαίνεται πως επηρεάζει και σήμερα την τύχη της, καθιστώντας την ως κέντρο παγκοσμίου ενδιαφέροντος. Η Μύκονος των χιλιάδων τουριστών και των εκατοντάδων επωνύμων που την επισκέπτονται χειμώνα και καλοκαίρι, ανθίσταται σε πείσμα αυτών που επιθυμούν να παραμορφώσουν το πρόσωπό της. Οι κάτοικοι της, παρά τα νέφη των τουριστών, συνεχίζουν να διατηρούν την ισιώτικη ειλικρίνεια και την αγνότητα που πάντοτε τους έκανε να ξεχωρίζουν. Συνεχίζουν να κρατούν ως κόρηνο φθαλμού την παράδοση που κληρονόμησαν από τους πατέρες τους, όπως τη φύλαξε ο χρόνος, έτσι αιώνια και απαραβίαστη. Παρά την ραγδαία ανάπτυξη του τουρισμού, με όλα τα θετικά και τα αρνητικά που απορρέουν από αυτή, η νύφη των Κυκλάδων, η Μύκονος, κάθε μέρα λούζει το ήσυχο, γαλήνιο και μαγευτικά ελληνικό της πρόσωπο μέσα στην αιώνια ομορφιά του Αιγαίου. Παιχνιδίζει με τις χρυσόφωτες φευγαλαίες αντάβιες του ήλιου στα νερά του, χτενίζεται στο πανόριο καθρέφτη της Βενετιάς της και μοιρώνεται με τον λιβανοτό που αναδύεται από τα ορθρινά της εξοκλήσια που σαν ανθοπνοές ουράνιες τη στολίζουν. Η προκυμαία της, κάτω στη χώρα, δύο χέρια ανοιχτά, μια αγκαλιά που από τη μια μεριά αρχίζει με τον Άι Νικολάκη και στην άλλη τελειώνει με τον Άι Γιώργη και το ρόδο το αμάραντο που μέσα κρατάει το γαλάζιο και τα πολλά μεγάλα και μικρά πλεούμενα, παράδοση του νησιού ριζωμένη σε κάθε Μικονιάτη που ξέρει πως κουβαλά μέσα την ναυτική παρακαταθήκη των παλιών καλών καιρών του νησιού. Οι αναπνοές των λίγων αγριολουλουδιών την αγκαλιάζουν την άνοιξη με τα φθόρμητα χρώματά τους και οι κατακάθαρες ακροθαλασσιές της δίνουν το καλοκαίρι μια άλλη διάσταση, την κάνουν κάτι περισσότερο από την πραγματικότητα της ύπαρξής της. Η ανεμόμυλη, ό,τι πιο εντυπωσιακό έχει να δείξει, το οικόσιμό της θα λέγαμε, είναι τα ιερά της κτερίσματα που φύλαξε ο χρόνος στο θησαυροφυλάκιό του για το στόλισμά της, τώρα τα κατοπινά χρόνια που όλα ζητούν μια άλλη διάσταση της ομορφιάς. Την κάνουν εντυπωσιακή, αναδυόμενη μέσα από τα κύματα του αρχιπελάγους, στεφανωμένη με το καταγάλανο του ουρανού Αμφιτρίτη. Στο μοναδικό στοιχείο αυτό, πιθανόν να οφείλεται η οικουμενικότητα που εξέλαβε ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια το πανέμορφο νησί. Το μαγευτικό αυτό τοπίο, αληθινός παράδεισος, αποτελούσε πάντοτε για τον κάθε Μικονιάτη μία επιπλέον αιτία για να δοξάσει το Θεό, την Παναγιά, αλλά και τον Άι Νικόλα, τον προστάτη των ναυτικών. Καλό ταξίδι, μάτια μου, γαλήνη στα νερά σου. Κι όπου κι αν πας και όπου σταθείς, η Παναγιά κοντά σου. Άγιε Νικόλα, σούταξα να φέρω 3 λαμπάδες, να λυπηθείς και μένανε και όλες τις μανάδες. Η πατροπαράδοτη σύνδεση της Παναγιάς με τον κάθε Μικονιάτη και οι λαϊκές αφηγήσεις που τη συνοδεύουν συνέβαλε τα μέγιστα στη θρησκευτική προσήλωση και αφοσίωση των κατοίκων του νησιού και πιο πολύ στη διαμόρφωση χριστιανικού ήθους. Με το όνομα της Παναγιάς, ο λαός της Μικόνου έπλασε πολλές ιστορίες και είδε αμέριστη και ζωντανή τη βοήθειά της στις πιο δύσκολες και πονεμένες μέρες της ζωής του. Μπροστά στη θεία και πανάγια μορφή της, με το θλιμμένο χαμόγελο, γονάτισε αμέτρητες φορές και γέμισε την ψυχή του με δύναμη και ελπίδα, με κουράγιο και καρτερικότητα. Η πίστη του αυτή
διαπιστώνεται από τις εκατοντάδες εκκλησιές που μαρτυρούν ένα διαφορετικό πρόσωπο του νησιού από αυτό που πολλοί θέλουν να εμφανίζουν και να διαφημίσουν. Γι' αυτό παραξενεύεται πράγματι όποιος δει τις εκκλησιές του νησιού να γεμίζουν με κόσμο που βιώνει αληθινά την πίστη του, όπως και με τα παιδιά, με τους προβληματισμούς και τις υπαρξιακές και μεταφυσικές ανησυχίες. Τα παιδιά που πάντοτε με τη βοήθεια και το παράδειγμα των μεγάλων αγκαλιάζουν την μοναδική αυτή θρησκευτική παράδοση και δίδουν μπροστά στην εικόνα της Παναγιάς υπόσχεση παντοτινή πως θα συνεχίσουν να τη διατηρούν αλόβητη στο διάβα των αιώνων. Το γεγονός ότι δύο γνήσια τέκνα της Μυκόνου ανέλαβαν τα ενία της τοπικής Μητροπόλεως και ανεδείχθησαν ιεράρχες της Εκκλησίας μας αποδεικνύει ότι το πανέμορφο νησί έχει τη δυνατότητα, παρά τα όσα παρουσιάζουν, να προσφέρει στην Ορθοδοξία πολύτιμα πετράδια της. Ο αείμνηστος Μητροπολίτης Σύρου, Τίνου, Άνδρου, Κέας, Μήλου και Μυκόνου, Δωρόθεος ο πρώτος, γόνος της Μυκόνου και ηγούμενος στο θρονί της Παναγίας της Τουρλιανής, σε δύσκολα χρόνια συνετέλεσε με την όλη παρουσία και το έργο του στη διατήρηση των παραδόσεων. Τώρα το έργο του το συνεχίζει ο διάδοχός του Δωρόθεος ο δεύτερος, ο οποίος από τα παιδικά του χρόνια έζησε αυτή τη μοναδική θρησκευτική εμπειρία που προσφέρει η νύφη του Αιγαίου Πελάγους. Στους ανωτέρω αρχιερείς θα πρέπει να προσθεθεί και ο επίσκοπος Χριστοπόλεως Πέτρος, ο οποίος κατάγεται από την Άνω Μερά. Εύκολα διαπιστώνει κανείς την αγάπη που έχει ο Μητροπολίτης Δωρόθεος ο δεύτερος για το νησί του, το μοναστήρι του, την Παναγιά της Τουρλιανής εκεί, στην Άνω Μερά. Είναι αλήθεια ότι η Μύκονος έχει ξεχωριστή θέση στην καρδιά του δραστήριου Ορθόδοξου και καλοσυνάτου ποιμενάρχη, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι τα υπόλοιπα νησιά της επαρχίας του υστερούν στην αγάπη του και στην καρδιά του. Βρισκόμαστε σε ένα μικρό αλλά ξακουστό νησί της πατρίδος μας, τη Μύκονο, που τα τελευταία χρόνια η επίσκεψη εκατομμυρίων ανθρώπων την έχουν καταστήσει γνωστή σε ολόκληρο τον κόσμο. Βέβαια, πολλά μπορεί να ακούσει κανείς για αυτό το νησί. Στην πραγματικότητα όμως δεν είναι αυτό που φαίνεται. Η Μύκονος, εκτός από τις φυσικές της καλονές, που πλουσιοπάροχα τις έχει προσφέρει το χέρι του Θεού, έχει μια πνευματικότητα και ένα πολιτισμό που είναι μοναδικός και απαράμιλος. Ιδιαίτερα θα ήθελα δύο λόγια μόνο να πω για την εκκλησιαστική και τη θρησκευτική ζωή των ανθρώπων αυτού του μικρού και πολιτισμένου νησιού. Η γειτνίασή της με τη Δήλο την κατέστησε από την αρχαιότητα γνωστή και η Δήλος ήταν εκείνη η πηγή από την οποία εξεπορεύθη το μήνυμα του Χριστού σε ολόκληρο το Κυκλαδικό σύμπλεγμα. Η πρώτη επισκοπή των Κυκλάδων αναφέρεται ως η επισκοπή της Δήλου. Έτσι, η Δήλος κατέστη και το κέντρο του χριστιανικού πολιτισμού και του χριστιανικού κόσμου στο Κυκλαδικό αλλά και γενικότερα στον Αιγαιοπελαγίτικο χώρο. Στη Μύκονο λοιπόν από τα χρόνια εκείνα μπορούμε να πούμε ότι μια παράδοση θρησκευτική και μια ευλάβεια κρύβεται μέσα στις ψυχές των ανθρώπων της, των Μυκονίων. Τα εκατοντάδες εξοκλήσια με τα οποία είναι καταστόλιστο το ωραίο αυτό νησί επιβραβεύουν και επιδεικνύουν καθημερινά την πίστη και την αγάπη και αφοσίωση των ανθρώπων σε μια παράδοση που κρύβεται μέσα στους αιώνες. Οι τρεις ενορίες, η ενορία της Μεγάλης Παναγιάς που είναι και ο Μητροπολιτικός Ναός, η ενορία της Πανάχρας και η ενορία της Αγίας Κυριακής είναι τα τρία κύτταρα τα οποία συνθέτουν και αποτελούν τα κέντρα κινήσεως της ποιμαντικής και λειτουργικής ζωής της Εκκλησίας μας και της Ιεράς μας Μητροπόλεως στην πόλη της Μυκόνου. Μια πόλη που σήμερα παριθμεί περίπου 6.000 κατοίκους, εκ των οποίων αρκετοί είναι αλλοδαποί, που όμως συνυπάρχουν και συμβιώνουν με τους Μυκονίους, ευτυχώς μέχρι σήμερα αρμονικά και χωρίς προβλήματα. Στις ενορίες αυτές μεγάλες γιορτές κατά τη διάρκεια του λειτουργικού χρόνου αποτελούν ένα απάνθισμα ωραίων πνευματικών εκδηλώσεων, από τις οποίες ο κάθε επισκέπτης μπορεί να καταλάβει και να διαπιστώσει πώς οι άνθρωποι παραμένουν στις ρίζες τους και στις παραδόσεις τους αμετακίνητοι. Εκτός όμως από τις τρεις αυτές ενορίες και τα εκατοντάδες εξοκλήσια,
κορυφαίο θα λέγαμε σέβασμα της Ορθοδοξίας στη Μύκονο είναι το πολυαιώνιο μοναστήρι της Παναγίας της Επιλεγωμένης Τρουλιανής, στην αίθουσα υποδοχής του οποίου και βρισκόμαστε, όπου αποτελεί πράγματι μια κοιτίδα και μια κυβωτό μέσα στην οποία οι πατέρες της Μονής από 3 αιώνες πριν μέχρι σήμερα έχουν διαφυλάξει την ιερή της παρακαταθήκη. Το μοναστήρι αυτό χτίστηκε το 1542 κατά το πρώτον, το 1767 όμως, όπως ακριβώς βρίσκεται σήμερα, από έναν ιερομόναχο, μια μεγάλη πνευματική φυσιογνωμία, τον Ιγνάτιο Μπάσουλα. Ο Ιγνάτιος υπήρξε ένας άνθρωπος που έζησε στην Ευρώπη πολλά χρόνια, γνώρισε την τέχνη του μπαρόκ, γι' αυτό και όταν ήρθε στην Μύκονο και με εντολή του Πατριαρχείου ανοίγειρε το μοναστήρι αυτό, έφερε Ιταλούς καλλιτέχνες, οι οποίοι και ελάμπριναν το καθολικό του με ένα περίφημο χρυσόφωτο μπαρόκ τεχνοτροπίας τέμπλο, με ένα δεσποτικό θρόνο και με έναν άμβονα μιας απαράμιλης τέχνης της περίοδου εκείνης, περίπου μιλάμε για το 1767, τα οποία σήμερα καθώς συντηρήθηκαν και έφυγε από πάνω τους η κάπνα του λιβανιού και το σάβανο του χρόνου, απεκάλυψαν την έγλη και τη λαμπρότητα της εποχής που το χέρι του καλλιτέχνη τα εφιλοτέχνησε. Επίσης πρέπει να πούμε ότι είναι αξιοθαύμαστο ότι σε όλα αυτά τα ξυλόγλυπτα εκκλησιαστικά καλλιτεχνήματα, εκείνοι που τα ιστόρισαν και τα δημιούργησαν απετύπωσαν σε μικρά αγαλματίδια και τον Ιγνάτιο για να παραμένει έτσι η μνήμη του και η προσωπικότητά του μέσα στην ταυτότητα αυτών των εκκλησιαστικών κοιμηλίων και απαράμιλοι μέσα στη μνήμη και στον χρόνο και στους αιώνες. Εδώ λοιπόν ο Ιγνάτιος έκτισε αυτό το μοναστήρι. 3 αιώνες τώρα η ζωή του είναι μια ζωή δράσεως, πνευματικής, πολιτιστικής και εθνικής. Πολλοί πατέρες έζησαν εδώ, πολλοί επίσκοποι, ιδιαίτερα του Οικουμενικού Πατριαρχείου, υπήρξαν αδελφοί της Μονής, μεγάλες προσωπικότητες. Το μοναστήρι αυτό απετέλεσε γυροκομείο μέσα στην πορεία του χρόνου, όπου περιέλθαν γέροντες από την Μύκονο ανήμπορους. Μετά τον πόλεμο κατέστη ορφανοτροφείο, το οποίο μέχρι το 1967 μεγάλωσε πάρα πολλά ορφανά παιδιά, εγκαταλελειμμένα από τον πόλεμο, σχεδόν απορφανισμένα από γονείς, και κατά τη διάρκεια αυτού του πολέμου ο μακαριστός Μητροπολίτης Σύρου Δωρόθεος, που ήταν εκ Μυκόνου η καταγωγή του και ηγούμενος της Μονής, κατέστησε το μοναστήρι αυτό ένα κέντρο εθνικής δράσεως, από όπου οι πατριώτες εφηγαδεύοντο από τις νότιες παραλίες της Μυκόνου με τη δική του προσωπική παρέμβαση προς τη Μέση Ανατολή. Εδώ στους σιτοβολώνες της Μονής έκρυβε και τον ασύρματο με τον οποίο επικοινωνούσε ο ίδιος με τους Άγγλους και με τους άλλους πατριώτες και τους έδινε στοιχεία όποια μπορούσε να περισυλλέξει από τις φιλικές επαφές που είχε κατορθώσει να επισυνάψει με τους Γερμανούς και Ιταλούς κατακτητές, ώστε να καταστεί κατά κάποιον τρόπο πληροφοροειδότης των συμμαχικών δυνάμεων για το τι εγένετο στη Μύκονο και στον ευρύτερο χώρο των Κυκλάδων. Το μοναστήρι αυτό σήμερα έχει την ευλογία να έχει 5 πατέρες υπό τον Αρχιμανδρίτη Φιλάρετο, τον ηγούμενο, οι οποίοι εργάζονται αόκνος και εξυπηρετεί πνευματικός και υπηρετεί την ποιμαντική διακονία της Ιεράς Μητροπόλεως στην ευρύτερη περιοχή της Άνω Μεράς. Σε κτήματα της Μονής που πλουσιοπάροχα έχει δώσει, έχει αναγερθεί η πλατεία της Άνω Μεράς, το παλαιό κοινοτικό κατάστημα, ένα μεγάλο πνευματικό κέντρο σήμερα, τα σχολεία της Άνω Μεράς, τον υπηαγωγείο της Άνω Μεράς. Σήμερα ετοιμάζεται να γίνει μία δωρεά, ώστε να ανεγερθεί ένα μεγάλο κολυμβητήριο και ένα εθνικό στάδιο, και επίσης η Μονή με την μεγάλη φιλανθρωπική της δράση ανακουφίζει θλίψεις και πόνο πολλών ανθρώπων. Εκτός όμως από αυτό το μοναστήρι μας, με τα ωραία καλυμάρμαρα καμπαναριά, με την ωραία αρχιτεκτονική, υπάρχει και ένα μικρότερο μοναστήρι, γυναικείο, η Μονή του Παλαιοκάστρου. Βρίσκεται σε μικρή απόσταση από εδώ και που και αυτή φαίνεται ότι ανοιγέρθη λίγο νωρίτερα από την Μεγάλη Μονή, της οποίας απετέλεσε κατά κάποιον τρόπο μετόχη και την οποία η Τρουλιανή την επροστάτευε. Εκεί έζησαν άγιες πράγματι και οσιακές μορφές, μοναχές,
Σήμερα μία γερόντισσα, η ηγουμένη Μεθοδία, προσπαθεί να διατηρεί άσβεστη τη φλόγα του Αγιοκάνδυλου της Παναγίας της Παλαιοκαστριανής και να δέχεται τους προσκυνητές, προσφέροντάς τους με την απλότητά της, την αγάπη της, την ισιώτικη αρχοντιά, αλλά και την μοναστηριακή φιλοξενία. Πρέπει να πούμε ότι στη Μύκονο πάρα πολλοί φορείς πολιτιστικοί, πνευματικοί υπό την αιγίδα του Δήμου Μυκόνου υπάρχουν και δρούν και με αυτούς η τοπική μας εκκλησία συνεργάζεται. Οι δε εκδηλώσεις που γίνονται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου είναι πάρα πολλές και αποτυπώνουν πράγματι αυτό το άλλο πρόσωπο που στην αρχή είπα, το πρόσωπο της πνευματικής, της πολιτισμένης Μυκόνου. Όσοι λοιπόν θα επισκεφτείτε το ωραίο μας νησί, να μην απουσιάσετε και να μην παραλείψετε να επισκεφτείτε τα μοναστήρια μας και τις εκκλησίες μας. Πολλά όμορφα πράγματα έχετε να δείτε, ωραίες ακολουθίες να ακούσετε, ακόμα τα όσα ιερά κοιμήλια η παράδοση άφησε ως εμάς να τα διαφυλάξουμε, εδώ μπορείτε να τα θαυμάσετε και περισσότερο να διαπιστώσετε ότι στην Μύκονο υπάρχουν πνευματικοί και χαριτωμένοι άνθρωποι που έχουν δώσει έναν όρκο με ένα πείσμα να μην επιτρέψουν ποτέ να σβήσει η φλόγα της πίστος από τις καρδιές των ανθρώπων και ιδιαίτερα των νέων παιδιών της Μυκόνου και είναι αμετακίνητοι στην απόφασή τους να διατηρήσουν τις παραδόσεις τους μέσα στο χρόνο αναλύωτες. Ριζωμένοι μέσα στον χρόνο και την ιστορία του μοναστηριού, με την γεμάτη λαμπρότητα, απλότητα και την αγάπη των ανθρώπων, γίνεται η κάθοδος της θαυματουργού εικόνας της Παναγίας το Σάββατο της πρώτης εβδομάδος της Μεγάλης Τεσσαρακοστής στη χώρα και στη συνέχεια η επιστροφή της, η άνοδός της, το Σάββατο της εορτής του Λαζάρου. Σύμφωνα με την παράδοση, το έθιμο αυτό παρέμεινε από την ιστορική ημέρα της ανόδου της εικόνας από την θαλάσσια περιοχή του Τούρλου στη χώρα, όπου βρέθηκε, στην Άνω Μερά, και την τοποθέτησή της στο μικρό μοναστήρι, που τότε μόλις είχαν αρχίσει να χτίζουν δύο καλόγεροι της Αρχοντήσης από την Πάρο. Η εικόνα κατέβαινε αυτή την περίοδο και για έναν άλλο λόγο. Ήθελαν οι ναυτικοί του νησιού να έχουν την ευλογία της πριν την αναχώρησή τους κατά την αρχή του καλοκαιριού. Ήθελαν να την προσκυνήσουν, να κάνουν παρακλήσεις και λειτουργίες μπροστά της και να μην φύγει από τη χώρα αν δεν έφευγε και το τελευταίο καράβι και τότε με τις παρακλήσεις των συγγενών των ταξιδεμένων ανέβαινε πάλι στο μοναστήρι της. Πρώτος ο Μητροπολίτης, που ποτέ δεν θα λείψει όση κακοκαιρία και να είναι, και δίπλα του ο ηγούμενος πατέρας Φιλάρετος και οι πατέρες του μοναστηριού και ένας ακούραστος λαός που δεν θα σταματήσει ούτε θα κουραστεί ποτέ να τη συντροφεύει τούτη την μέρα. Παναγία Δέσποινα, υπό την σκέπη σου πάντες, ψάλλει ο επίσκοπος και μαζί του εκατοντάδες φωνές με θυμιατά, λουλούδια και δάκρυα. Λίγο πιο πέρα, στο Ηρώο, δέηση για τους ήρωες ευπατρίδες Μικονίους, μετά άλλη μία δέηση στον Άγιο Αρτέμιο, λίγο έξω από το χωριό και μετά ψάλματα. 7 χιλιόμετρα θα διανύσουν, όλοι με τα πόδια. Η εικόνα στα χέρια των παιδιών της, που θα αλλάξουν πολλές φορές για να έχουν όλη την ευλογία της και πίσω ένα τέλειωτο ποτάμι που σε κάθε σταυροδρόμι γίνεται όλο και πιο μεγάλο, όλο και πιο μεγάλο από τους πιστούς που περιμένουν να την υποδεχθούν και να ενωθούν με τους άλλους μέχρι να νομίσει κανείς πως σε κανένα σπίτι πια δεν υπάρχει άνθρωπος, πως όλοι οι Μικονιάτες είναι εδώ επώνυμοι και ανώνυμοι. Στο πέρασμά της οι καμπάνες των εκκλησιών κτυπούν χαρμόσυνα. Μάτια πολλά δακρύζουν στο αντίκρισμά της. Ίσως αναμνήσεις από το παρελθόν ή η θύμηση αγαπημένων προσώπων που είναι μακριά και ακόμα εκείνων που ταξιδεύουν και εκείνων που τούτη τη χρονιά δεν είναι μαζί μας. Δάκρυα που θα γίνουν μύρο με τη χάρη της για να γλυκάνουν τις αιτίες τους. Η εικόνα τοποθετείται στο ωραία ευπρεπισμένο προσκυνητάρι της και εναλλάξ φιλοξενείται στις ενορίες της χώρας, την Αγία Κυριακή, τη Ζωοδόχο Πηγή που είναι και ο Μητροπολιτικός Ναός και την Πανάχραντο. Όλες αυτές τις ημέρες οι χωριανοί από όλους τους συνοικισμούς και τις αγροτικές περιοχές του νησιού θα κατεβούν να προσκυνήσουν, να φέρουν τα λουλούδια από τις αλτάνες τους, το λάδι τους, τα τάματά τους, που όλο το χρόνο έχουν στα εικονίσματα για να τα αφήσουν μπροστά της
και να της πούν ένα ευχαριστώ για το θαύμα ή την ευεργεσία που τους έκανε και μόνοι εκείνοι το γνωρίζουν και να ζητήσουν την προστασία της για το καθημερινά αβέβαιο και αμφίβολο αύριο. Και εκείνη τα δέχεται όλα και περισσότερο τους ανθρώπους όπως είμαστε με τα αμαρτήματα και τα ελαττώματά μας και μας δίνει το κουράγιο να σηκωθούμε, να δούμε λίγο πιο πέρα από την ομίχλη, να συναισθανθούμε το πλήθος των πολλών εγκλημάτων και να προσφέρουμε ό,τι πιο πολύτιμο έχουμε σε εκείνην και το μονογενή της, ένα δάκρυ μετάνοιας, που πολλές φορές στην άκρη των ματιών λέει πιο πολλά από όσα η πιο γρήγορη γλώσσα. Και έρχεται το Σάββατο του Λαζάρου. Η ίδια προετοιμασία, ο ίδιος πνευματικός πυρετός, η ίδια αγάπη και πίστη για τον γυρισμό. Άγημα των ενόπλων δυνάμεων θα τη συνοδεύσει μέχρι και το θρονί της στο μοναστήρι στην Άνω Μερά. Η φιλαρμονική θα πιανίσει χαρμόσυνους άμβονες και ο Μητροπολίτης θα απευθύνει δεήσεις. Εν μέσω ψαλμάτων από τους ιερείς, από τα παιδιά του ιερού που μαθαίνουν τη βυζαντινή μουσική και τους ψαλτάδες, η εικόνα της Παναγιάς της Τουρλιανής θα διασχίσει τη χώρα. Τα πλοία στο λιμάνι θα αποδώσουν τιμές σφυρίζοντας μες στη γαλήνη του πρωινού και οι ψαράδες στο λιμάνι μπροστά στις στράτες τους και τα καΐκια θα σταυροκοπηθούν για να έχουν υγεία και καλές ψαριές. Η μεγαλοπρεπής πομπή θα διασχίσει το λιμάνι και θα κάνει μια στάση στον Άη Νικολάκη για μια ακόμη δέηση και μετά στον Άη Λουκά, το κημητήρι της Μυκόνου, όπου θα γίνει ένα τρισάγιο για τους απεώνων και κοιμημένους νεκρούς, εκείνους που κάποτε, όπως και οι σημερινοί Μυκονιάτες, κρατούσαν την Παναγιά και τη συνόδευαν στο μοναστήρι της. Το πέρασμα μέσα από τα πανέμορφα σοκάκια της χώρας, με τις κυράδες και τα λιβανοτά στις αυλές και τις καμπάνες όλων των εκκλησιών να ηχούν χαρμόσυνα, δείχνουν το σεβασμό των κατοίκων και την ευλάβεια που έχουν στην Ορθοδοξία μας, στις παραδόσεις και στα ήθη και έθιμα που αποτελούν σωτήρια κληρονομιά και παρακαταθήκη για το μέλλον. Μετά ο ανηφορικός δρόμος για το Μήλο. Με μοναδική θέα τη χώρα, το Αιγαίο, τη διπλανή Τίνο με τη Μεγαλόχαρη, στο βάθος τη Σύρο, πάνω την φωτοφόρο νεφέλη που μας συνοδεύει μέσα στην ατέλειωτη έρημο της ζωής μας, στη γη της Ευαγγελίας, και εκεί που ενώνεται ουρανός και θάλασσα, βλέπεις μέσα από τους αιώνες που έχουν μαυρισμένο το πρόσωπό της, την ματιά της, να αγκαλιάζει τον κόσμο και να τον σώζει. Η φωνή του Επισκόπου, όπου αρχίζει τη δέηση, έρχεται ως δοξολογία προς το Θεό για την ανοιξιάτικη αυτή γοητεία που προσφέρει στο νησί της Μυκόνου. Ο Ποιμενάρχης θα απευθύνει μετά τη δέηση, όπως ήθιστε, και λίγα λόγια νουθεσίας και προτροπής για τις ημέρες που ακολουθούν. Θα αναθερμάνει με τα θερμά ειλικρινά λόγια μπροστά στην εικόνα της Παναγιάς την παραδοσιακή λυτρωτική σχέση των πιστών κατοίκων με το Θεό. Μια σχέση που φανερώνει το αληθινό πρόσωπο του πανέμορφου νησιού, διαψεύδοντας όλους αυτούς που εις μάτιν πιστεύουν πως η Μύκονος ξέφυγε της παραδόσεως. Έπειτα ξεκινά η πορεία προς την Άνω Μερά. Οι πιστοί, αντί να λιγοστεύουν, αυξάνονται και σχηματίζουν ένα ατέλειωτο ποτάμι. Συνοδεύουν και πάλι την Παναγιά γέροι, μεσήλικοι και νέοι μαζί με τον ποιμενάρχη τους, τον Δωρόθεο τον Δεύτερο, τους ιερείς του νησιού, τις αρχές του τόπου. Στον ταξιάρχη γίνεται ακόμη μία δέηση. Η ανοιξιάτικη ομορφιά ανακατεύεται με τους χαρμόσυνους ήχους των καμπάνων εκατοντάδων εκκλησιών, προκαλώντας μια ατμόσφαιρα μοναδική, πρωτόγνωρη, ιδηλιακή, ξεχωριστή. Μια εικόνα κυκλαδίτικη. Η διάβαση του λαού του Θεού, αυρόχης ποσήν, μέσα από τη θάλασσα των παθών και των επιθυμιών, προς την Αγία Κορυφή, προς το Πάσχα. Πριν δούμε το μοναστήρι, βλέπουμε το Παλαιόκαστρο. Η γερόντισσα και η ηγουμένη της Μονής συνεχίζει σε πείσμα των καιρών να κρατά ζωντανή την ιστορία 3 αιώνων της πανέμορφης γυναικείας Μονής. Στις προσευχές της περιλαμβάνεται και η παράκληση προς την Παναγιά να μην αφήσει έρημο το μοναστήρι, αλλά να φροντίσει να στείλει μοναχές για να γεμίσουν τα ανακαινισμένα κελιά.
Οι καμπάνες του μοναστεριού σημαίνουν ασταμάτητα. Για όλους τους προσκυνητές που ακολούθησαν την εικόνα και διάνυσαν 7 χιλιόμετρα, ο πατέρας Φιλάρετος, ηγούμενος και οι μοναχοί, μαζί με τις ανομερίτισσες και γυναίκες από τη χώρα, φρόντισαν να τους ανταμείψουν με παραδοσιακά νηστίσιμα εδέσματα. Η τράπεζα της Μονής παραμένει ανοιχτή για όλους τους πιστούς. Ένας ακόμη ασπασμός στη στολισμένη με λουλούδια εικόνα της Παναγιάς και ευχαριστίες που τους αξίωσε και την ακολούθησαν και μετά επιστροφή στις εστίες. Την επόμενη ημέρα, ο επίσκοπος κατεβαίνει στη χώρα, στο Μητροπολιτικό Ναό τη Ζωοδόχο Πηγή για να λειτουργήσει. Είναι η Κυριακή των Βαΐων. Μια ακόμη Κυριακή ξεχωριστή σε μεγαλείο και λαμπρότητα για τη Μύκονο. Τα κατηχητόπουλα με τους ιερείς του νησιού, τον πατέρα Γεώργιο και τον πατέρα Πέτρο, τον πατέρα Θεοδόσιο της Αγίας Κυριακής και τον πατέρα Βασίλειο της Παναχράντου, έχουν από πριν ετοιμάσει τα βάγια που θα περιφέρουν στην πόλη και θα κρεμάσουν έπειτα οι γυναίκες στα εικονίσματα. Οι πιστοί μαζεύονται στην Ζωοδόχο Πηγή και αρχίζει η περιφορά της Βαϊφόρου. Μπροστά μπαίνουν οι δάσκαλοι με τα παιδιά που τραγουδούν «Βάγια, βάγια των Βαγιών», ακολουθεί η Βαϊφόρος εικόνα του Χριστού που εισέρχεται στην Ιερουσαλήμ, ο πιμενάρχης, ιερείς και πιστοί. Η πομπή μέσα από τα σοκάκια της Βενετιάς μέχρι το λιμάνι, την Αγία Κυριακή, είναι μοναδική. Τα λιβανοτά στα μπαλκόνια αλλά και στα καταστήματα δείχνουν την πίστη των κατοίκων της χώρας. Είναι η Ορθοδοξία, είναι η Ελλάδα, είναι το Αιγαίο Πέλαγος και οι Κυκλάδες, είναι οι νησιώτες, είναι η νύφη των Κυκλάδων, η Μύκονος και το αληθινό πρόσωπό της.